Καλημέρα, καλημέρα στο παρεάκι μου. Παίρνω μηνύματα παραπώνων στις συνεδρίες που κάνουν καθημερινά, από φίλες κυρίως και από φίλους, ότι οι σημερινοί άντρες δεν φλερτάρουν πια όπως παλιά. Μιλάω για ηλικίες άνω το 40-45. Αν νομίζετε εσείς, αγαπημένες μου φίλες, ότι κάποιος σας αρέσει από ένα προφίλ, ειδικά στο διαδίκτυο, δεν μιλάω για έξω, από κάποιο σχόλιο, πάρτε εσείς την πρωτοβουλία. Μπείτε στο Messenger, στείλτε ένα μήνυμα, μια καλημέρα, ξεκινήστε μια επικοινωνία ανθρώπινη, όμορφη, σε πρώτο επίπεδο, ανοίξτε την κάμερα, 2, 3, 4, 5 βιντεοκλήσεις και αν συνεχιστεί αυτή η ωραία επικοινωνία, κανονίζετε να βγείτε και έναν καφέ και ένα φαγητό. Και δεν ξέρετε, καμιά φορά μπορεί να ξεκινήσει κάτι πολύ όμορφο. Εξάλλου, πάρα πολλές γυναίκες διατείνεστε ότι θέλετε ισότητα, ισοτιμία. Άρα μην τα περιμένετε όλα από τους άντρες. Από εκεί και πέρα, και εμένα μου έχει τύχει, όχι πολλές φορές, επειδή έχω δηλώσει ότι είμαι μόνος, καιρό τώρα, κάποιες κυρίες, 2, 3, 4, πήραν την πρωτοβουλία και μπράβο τους και μου έστειλαν ένα μήνυμα στο Messenger ότι θέλουν να με γνωρίσουν. Άλλο αν δεν ευωδόθηκε η προσπάθεια, για διάφορους λόγους. Άρα την επόμενη φορά που σας αρέσει κάποιος, κάνε εσύ, αγαπημένοι μου φίλοι, την πρώτη κίνηση. Δεν είναι κακό. Εντάξει είμαστε. Πολλά φιλιά. Τα λέμε.